ιστορία που προσεγγίζει πολύ ωραία η συγγραφέας Άννα Δενδρινού για την απώλεια κάποιου αγαπημένου μας φίλου, αλλά και για τη διαφορετικότητα. Το βιβλίο της έχει τίτλο «Το φιλαράκι μου». Από τις εκδόσεις Κόκκινη Κλωστή Δεμένη. Για πάμε να δούμε μαζί παρέα τι μας λέει. Ένα δυνατό κρακ ακούστηκε δίπλα μου και άλλο ένα πιο δυνατό έκανε η καρδιά μου, καθώς το κουτί μας έπεσε με δύναμη στο δάπεδο. Τρόμαξα. «Ο φίλος μου», σκέφτηκα αμέσως. «Πώς να είναι, ράγισε, έσπασε?» Έριξα μια ματιά δίπλα μου, όσο μου επέτρεπε το διαχωριστικό του κουτιού. Ξεχύλισα από λύπη, αντικρίζοντας θρύψαλα, σκόρπια, άψυχα γυαλιά. Τα χείλη μου μούδιασαν και η καρδιά μου ράγισε σε 1000 κομμάτια. «Και τώρα, τι θα κάνω?» μονολόγησα. Στη σκέψη πως θα μπορούσα να ήμουν εγώ στη θέση του, ρίγος διαπέρασε το έφραυστο κορμί μου. «Ντροπή σου», άκουσα μια μυστική φωνή που τρύψε την καρδιά μου. Δεν πρόλαβα να κάνω άλλη σκέψη, γιατί ένιωσα ένα μαγικό χέρι να με πιάνει προσεκτικά και να με ακουμπάει πάνω σε ένα γυάλινο ράφι μιας βιτρίνας, πλάι σε άλλα ποτήρια. Προφανώς κρασοπότηρα, γιατί ήταν πιο κοντά και πιο χοντρά από μένα. «Τι θέλει ο ψηλός ανάμεσά μας?» ρώτησε ένα από τα κρασοπότηρα. Όλα γύρισαν και με κοίταξαν με βλέμμα παγωμένο. Μου κόπηκε ανάσα, καθώς με κοιτούσαν από πάνω μέχρι κάτω, κάνοντας διάφορους χορηδευτικούς μορφασμούς με τα παχιά τους χείλη. «Τι θέλει ο ξένος στο ράφι μας?» ξαναρώτησε το πρώτο κρασοπότηρο. «Και τι μουτζούρες είναι αυτές που έχει γύρω από τα χείλη του?» ρώτησε το δεύτερο. «Σαν σπηριά μου φαίνονται», συμπλήρωσε το διπλανό του. «Λέτε να έχει καμιά ηλαρά και να μας κολλήσει?» πετάχτηκε ένα άλλο. Ψηλέ, κάνε παραπέρα», φώναζαν όλα μαζί και άρχισαν να με σπρώχνουν μακριά τους. «Ωραία υποδοχή», μουρμούρισα και στο μυαλό μου γύρισε το φιλαράκι μου. Πού να το πήγαν άραγε? Πώς θα υπάρχω μόνο μου, δίχως την αγάπη και τη συντροφιά του? «Δεν ακούς, σε σένα μιλάμε. Αυτό το ράφι που ακουμπάς είναι δικό μας. Καθώς βλέπεις χώρο για σένα δεν υπάρχει. Άντε, δρόμο τώρα. Αρκετά στριμωχτήκαμε. Δεν ξέρω πού να πάω. Δεν έχω πού να πάω, είμαι μόνο». «Πρόβλημά σου. Άντε, αρέωνε, θα μας κολλήσεις ψήρες». «Ψήρες? Ποιες ψήρες? Όχι, δεν πρέπει να λυγίσω. Δεν θα τους κάνω το χατήρι. Πρέπει να το παλέψω. Πρέπει να σταθώ στο ύψος μου». Καθάρισα το λαιμό μου, πήρα βαθιά ανάσα και... «Είμαι ένα υγιές, χειροποίητο ποτήρι του νερού», συστήθηκα. Και τους έδειξα την κάρτα εγγύησης που ήταν περασμένη γύρω από το λαιμό μου. Εκείνα με κοίταξαν και με ένα ειρωνικό χαμόγελο στα χοντρά τους χείλη είπα: «Να φύγεις σου ζητήσαμε, όχι να μας συστηθείς». Κατάπιω το λυγμό μου, πήρα μια δεύτερη ανάσα και συνέχισα. «Όσο για αυτά που βλέπετε γύρω από τα χείλη μου δεν είναι ούτε μουτζούρες, ούτε σπηριά. Είναι αστέρια χρυσαφένια και ζωγραφιστά». «Τσιν, τσιν, τσιν», τσούγκρισαν εκείνα από τα γέλια. «Και αν θέλετε να μάθετε», συνέχισα εγώ, «αυτές οι ζωγραφιές είναι που με κάνουν ξεχωριστό». Ντρεπόμουν βέβαια για αυτά που έλεγα για μένα, μα έπρεπε να αυτοπροστατευτώ. Αυτά είναι ολόκληρες ντουζίνες, έχουν δικό τους ράφι, τους φίλους τους. Εγώ είμαι μόνο, είμαι ξένο, διαφορετικό. Όσο τους μιλούσα, τόσο αυτά τσούγκριζαν και πήγαιναν πέρα δόθε σαν μεθυσμένα από τα γέλια. «Πριν από λίγο έχασα τον καλύτερό μου φίλο και είμαι λυπημένο», είπα.
Εκείνα σώπασαν, γύρισαν και με κοίταξαν. Δεν ξέρω αν ήταν που ο ήλιος εκείνη τη στιγμή κρύφτηκε πίσω από ένα σύννεφο, όμως εγώ είδα πως τα κρασοπότηρα χλώμιασαν. Έχασαν τη λάμψη τους. Καλό σημάδι, σκέφτηκα. Δεν έχω σκοπό να σας αναστατώσω με την παρουσία μου, ούτε θέλω να με λυπηθείτε. Μα ξέρετε, με πήρε το παράπονο με τη σκληρή σας συμπεριφορά. Εκείνα τότε άρχισαν να ψιλοτσουκρίζουν αμήχανα, σαν να ήθελαν να κρυφτούν από ντροπή το ένα πίσω από το άλλο. Τότε κατάλαβα πως δεν ήταν και τόσο χοντροπότηρα. Είχαν και κάποιες ευαισθησίες. «Πού λες να πήγε? Ποιοι τον πήραν? Πιστεύεις πως τον έχασες για πάντα?» με ρωτούσαν. «Φοβάμαι πως ναι», απάντησα και τα χρυσαφένια μου αστεράκια θάμπωσαν. «Πώς ήταν? Μοιάζατε?» «Ναι, μοιάζαμε σαν δυο ποτήρια νερού με τις ίδιες ζωγραφιές γύρω από τα χείλη μας». Και άρχισα να τους λέω την ιστορία μας. Και οι μέρες περνούσαν, παίρνοντας μαζί τους λίγο-λίγο τη θλίψη μου, μαλακώνοντας τον πόνο μου. Όχι πως ξέχασα το φίλο μου, αυτός παρέμενε χαραγμένος μέσα στη σκέψη μου, μέσα στην καρδιά μου. «Τι να έγινε? Υπάρχει κάπου?» με ρωτούσαν συχνά τα άλλα ποτήρια. «Θα σε θυμάται άραγε?» Τα βράδια κοίταζα τον ουρανό και περίμενα ένα του σημάδι. Όμως τίποτε. Μα εγώ συνέχισα να ελπίζω, γιατί πίστευα πως κάπου εκεί ψηλά βρισκόταν, ανάμεσα στα αστέρια. Όμως, κάποια νύχτα κάτι συνέβη. Εσείς παιδιά, τι λέτε να συνέβη? Ο φίλος του μπορεί να πήγε στον ουρανό, αλλά πιστεύετε πως τον ξέχασε ή τον θυμάται ακόμη? Η συνέχεια στο βιβλίο. Ή μπορείτε να έρθετε στο ΚΔΑΠ Ουμπούντου στην Κοζάνη για να διαβάσουμε παρέα αυτό και πολλά ακόμη βιβλία και να βάλουμε τη φαντασία μας να μας ταξιδέψει. Μέχρι το επόμενο βίντεο να προσέχετε και σε αυτούς. Φιλάκια!